αγόρασε η μαμά μου. Τι λέτε ρε παιδιά, για σταθείτε, θα με τρελάνετε. Ο Σταύρακας. Αδερφάκι Καραγιοζάκο, σου φέρα από το χασαπιό μου την καλύτερη γαλοπούλα, να τη γεμίσεις αδερφάκι με κάστανα, με κουκουνάρι και να φέρω και τα φιλαράκια, τα ξυμάκια με τα μπουζούκια, να φάμε και να τραγουδήσουμε για τα καλά Χριστούγεννα. Για σταθείτε ρε παιδιά, με κοροϊδεύετε. Και τι βλέπω, φοράω κουστούμι, βελάδα. Όνειρο βλέπω. Όνειρο και θα έρθει τώρα να με ξυπνήσει ο Τζαναμπέτης ο Χατζατζάρης. Άμα έρθει θα το καπλατήσω στο ξύλο. Μα εδώ είναι Καριόλη, σε ξύπνησα ήδη. Άστα αυτά, όχι εσύ, ο ξύτικος, ο αληθινός θα έρθει. Αυτός που είναι στο ξύπνιο μου. Εγώ είμαι ρε, εγώ και όλα όσα βλέπει.